Γεια σας παιδιά, είμαι ο Πάνος το Gamer μαζί με τον JustBG. Σήμερα και παίζουμε Five Nights at Freddy's 4 και πίνουμε και Energy Drink. Ναι. Πες το. Ναι, και θα παίξουμε Five Nights at Freddy's 4. Το είπα. Ας ξεκινήσουμε. Κοντίνο. Τώρα το κατεβάσαμε. Night 1. Θα παίξουμε και Minecraft, πολλοί μας το ζητάτε. Και τα βίντεο που θα σας το πω τώρα. Και τα βίντεο Κινέζος θα συνεχιστούν αν το θέλει και ο Μελετόπουλος. Επίσης μπορεί να ανεβάσουμε αρκετά βίντεο τώρα. Ωστόσο για να μην μας λέτε ότι έχει μέρες να κάνετε βίντεο, δεν σε κάνουμε ένα pause μέχρι να πάει Night 2. Δεν πειράζει τώρα, στο pause. Γιατί μέχρι να... Θες να το κάνεις εσύ μήπως να τελειώνουμε? Ωραία, pause. Λοιπόν, Όχι. Sorry για αυτό το pause. Ήταν ένα pause λίγο να κάνουμε κάτι. ναι, ήθελαμε κάτι να δούμε. Ένα IM όπως βλέπετε. Energy. Ένα λεπτό. Πίνα Hell. Βέβαια πίνα Energy Drink. Το ξέρω Μελετόπουλος ο Hell. Επίσης έφτασε 16 subscribe ο Μελετόπουλος. Ευχαριστώ για τον Μάρκο που μου έκανε subscribe. Δεν θυμάμαι. Άμα μας πείτε ότι όλο Freddy's παίζουμε, απλώς μας αρέσει τα Freddy's. Μετά... Και μην μας λέτε σε comment παίξε Minecraft, γιατί μας λένε ωραία Minecraft τώρα μετά. Είναι λίγο βαρετό. Και βαριόμαστε να το παίξουμε. Όχι το Minecraft. Ενώ δεν είναι βαρετό το Minecraft, απλώς να μας το λέτε είναι βαρετό. Και σκεφτόμαστε και λάθος. Να σας πούμε, είναι λίγο κουραστικό να το παίζουμε όλη την ώρα. Μη μας το ζητάτε συνέχεια. Συγγνώμη για αυτό αν ακούσατε. 2 EM ακόμα. Με το Five Nights at Freddy's 2 παιδιά ήταν τρομακτικό. Ο Κινέζος έχει πάρει πολλές προβολές. 2 ρε. Θα μας κάνουν επίθεση. 2 EM ακόμα. Άμα δεν κάνουμε μπορεί να κάνουμε pause και να πάμε Night 2. Night 2. Νομίζω... Παίξε εσύ, έλα. Οκ. Λοιπόν, θα παίξω εγώ τώρα. Πώς ανοίγει το λάπ? Λοιπόν, πάμε. Πώς... 3 AM. Να φέρω καλό energy drink, τελείωσε. Ρε, πώς πατιέται και πας? Κανείς. Θα μας κάνει επίθεση. Για να δούμε στην τουλάπα. Κανείς. Τρώμαξε. Oh my god. Άρα σημαίνει... Πάω να φέρω καλό energy drink ή όχι? Ο Μπάνι, τον είδα. Ναι, πήγαινε φέρε. Πάω να φέρω. Ωραία, έμεινα μόνος μου. Χωρίς τον Παναγιώτη. Τι κάνω? Τι βίντεο είναι αυτό? Κανείς. Εδώ. Κανείς. Έλα, 4 AM, θα τα καταφέρουμε. Παναγιώτη. Οκ. Στο διάλο, κολομπάνι. Μπάνι. Sorry που άργησα. Πήγα να φέρω energy drink. Να πιούμε. Αυτό ήταν το βίντεο. Μικρό, κάντε ένα like, αλλά επειδή τα Freddy's και ναι, αυτό οκ, το κάναμε. κάτσε εκεί. Κάντε ένα like, ένα subscribe και στο Γιώργο. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.